Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Είναι εκπομπή Μπάλα Γένους Θηλυκού, η δεύτερη εκπομπή Μπάλα Γένους Θηλυκού, με θέματα της επικαιρότητας του ποδοσφαίρου γυναικών στην Ελλάδα και όχι μόνο. Είμαι ο Γιάννης Δρόσος, έχω μαζί μου τον συνάδελφο Δημήτρη Πιερουτσάκο. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα φίλες και φίλοι. Και σας έχουμε μια έκπληξη σήμερα, καθώς στο δεύτερο μέρος εκπομπής θα φιλοξενήσουμε τον πρόεδρο της Επιτροπής Ποδοσφαίρου Γυναικών της ΕΠΟ, τον κύριο Τάκη Καρά. Αλλά αυτό θα το δούμε σε λίγα λεπτά. Μέχρι τότε θα πούμε έτσι την επικαιρότητα των τελευταίων ημερών. Είχαμε τη συνέχεια του πρωταθλήματος της εθνικής κατηγορίας με τη διεξαγωγή της δεύτερης αγωνιστικής. Να πούμε τα αποτελέσματα. Οδυσσέας Μοσχάτου Όφη 0-2. Αγία Παρασκευή Βόλος Νούπουσου 0-0. Νέες Ατρομήτου ΑΕΚ 0-5. Παναθηναϊκός Αχαρναϊκός 1-0. Θεόνι Τρίκαλα 2011 Ρέα 0-2. ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης 1-0. Ενώ το Βόλος 2004 Κηφισιά δεν διεξήχθη λόγω ακαταλληλότητας του αγωνιστικού χώρου. Η υπόθεση έχει παραπεμφθεί στις αρμόδιες επιτροπές της ΕΠΟ και αναμένουμε να δούμε τι μελιγενέστε. Λοιπόν, να δούμε και την βαθμολογία μετά το τέλος και της δεύτερης αγωνιστικής. Η βαθμολογία λοιπόν μετά και τη δεύτερη αγωνιστική, η ΑΕΚ, η ΡΕΑ, ο ΠΑΟΚ και ο Όφη μοιράζονται την πρώτη θέση με 6 βαθμούς. Ακολουθεί ο Παναθηναϊκός με 4. 3 βαθμούς έχουν ο Οδυσσέας Μοσχάτου και Αστέρας Τρίπολης. 2 βαθμούς έχει ο Βόλος Νουπουσού. 1 βαθμό έχει η Αγία Παρασκευή, ενώ Κηφισιά, Αχαρναϊκός, Βόλος 2004, Νέες Ατρομήτου και Τρίκαλα δεν έχουν ακόμη βαθμούς. Ενώ ξαναλέω ότι η Κηφισιά και ο Βόλος 2004 έχουν έναν αγώνα, δεν έπαιξαν. Και μένουμε να δούμε την απόφαση για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Δημήτρη, η άποψή σου για την αγωνιστική αυτή? Δυναμικό το ξεκίνημα, όπως έχουμε πει, των πρώτων αυτών αγωνιστικών. Όλες οι ομάδες έχουν καταλάβει και από πέρσι και από πρόπερσι ότι ειδικά με την ποιοτική άνοδο του πρωταθλήματος, με τις νέες ομάδες που προσθέθηκαν τα τελευταία χρόνια, πρέπει όλες τους να προσπαθούν όχι μόνο από τον πρώτο γύρο αλλά από τις πρώτες αγωνιστικές να πάρουν βαθμούς και απόσταση ασφαλείας από τις υπόλοιπες. Είναι λοιπόν λογικό αυτή η δυναμική εκκίνηση του πρωταθλήματος της εθνικής γυναικών και είμαι σίγουρος ότι έχουμε να δούμε και πάρα πολλά καλύτερα πράγματα όσο θα πλησιάζουμε προς, όπως λένε στο στίβο, προς το πρώτο γύρο, προς το τελευταίο βιράζ του πρώτου, δηλαδή στα Χριστούγεννα γύρω. Είναι πολύ νωρίς ακόμη βέβαια για να κάνουμε ασφαλείς προβλέψεις για κάτι τέτοιο. Εμένα αυτό που με ικανοποιεί και φαίνεται από τους πρώτους αγώνες είναι αυτό που είπα προηγουμένως, ότι οι νέες ομάδες και η ενίσχυση γενικά του ποδοσφαίρου γυναικών, γιατί ό,τι και να λέμε έχει γίνει μια βελτίωση, είμαστε σε μια εξελικτική πορεία, ανεβάζουν και το θέαμα, ανεβάζουν και την ποιότητα, ανεβάζουν και το ενδιαφέρον. Οπότε εγώ προσωπικά μέχρι στιγμής, χωρίς να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν πολλά ακόμα που πρέπει να γίνουν, μέχρι στιγμής είμαι πολύ ικανοποιημένος από αυτά που βλέπω. Και βέβαια υπάρχουν πολλά πράγματα που θα κριθούν στο πρωτάθλημα αυτό, διότι αφενός, όπως έχουμε πει, η δεύτερη θέση ενδεχομένως, ξαναλέω ενδεχομένως, να δώσει ακόμη ένα ευρωπαϊκό εισιτήριο. Δεν είναι ακόμη σίγουρο, θα το γνωρίζουμε αυτό στη διάρκεια της σεζόν, ανάλογα και τι θα αποφασίσει η UEFA. Και φυσικά θα υποβαστούν 4 ομάδες. Δηλαδή, οι ομάδες που θα κινηθούν στο δεύτερο μισό της βαθμολογίας θα πρέπει να αποφύγουν μια από τις τελευταίες 4 θέσεις, που σημαίνει ότι και ο ανταγωνισμός στην ουρά θα είναι επίσης μεγάλος. Πολύ σκληρός ανταγωνισμός. Δηλαδή, ναι, μεν θα δούμε 2 ταχύτητες, ας το πούμε, από τη μία ομάδα που θα διεκδικούν το πρωτάθλημα και από την άλλη εκείνες που θα κυνηγούν την παραμονή στην κατηγορία, την αποφυγή του υποβιβασμού. Και στη μία περίπτωση όμως και στην άλλη αναμένουμε έτσι συναρπαστική εξέλιξη. Τώρα, το προσεχές Σαββατοκύριακο έχουμε την τρίτη αγωνιστική με 2 παιχνίδια το Σάββατο και συγκεκριμένα στις 2 το μεσημέρι Αστέρας Τρίπολης Παναθηναϊκός και στις 3 Ρέα Νέες Ατρομήτου, ενώ την Κυριακή στην 1 το μεσημέρι ΑΕΚ Οδυσσέας Μοσχάτου, στις 4 Βόλος ΠΑΟΚ και Κηφισιά Τρίκαλα, όπως και Αχαρναϊκός Αγία Παρασκευή την ίδια ώρα, και το Όφη Βόλος Νούπουσου
με ώρα έναρξης επίσης στις 4. Μάλιστα. Σίγουρα ενδιαφέρουσα και αυτή η αγωνιστική. Θα δούμε, όπως είπαμε, δυνατές μονομαχίες. Νομίζω όμως, Γιάννη, ότι έχεις και αποκλειστικό ρεπορτάζ για την προβολή του ντοκιμαντέρ που έγινε, μια και μιλάμε για το ποδόσφαιρο γυναικών. Ήταν ένα σημαντικό βήμα. Είχαμε την Δευτέρα προχτές σε ένα πολύ ωραίο χώρο στον Κεραμικό, στην Αθήνα, την προβολή του ντοκιμαντέρ του ΨΑΠ για το ποδόσφαιρο γυναικών, When Nobody's Watching, όταν κανένας δεν κοιτάει, όπου ποδοσφαιρίστριες εξιστορούν την ιστορία τους πάνω στο ποδόσφαιρο, την καριέρα τους, το πόσο τις επηρέασε στην προσωπική του ζωή, στις σχέσεις τους, στις οικογένειές τους, στη δουλειά τους ενδεχομένως. Φυσικά δεν φάνηκαν μόνο τα άσχημα, που δυστυχώς είναι πολλά, αναφέρονται όμως και τα καλά που υπάρχουν, έτσι, διότι υπάρχουν και τα ωραία. Είχαμε επίσης τα σχόλια από τον πρόεδρο του Πανελληνίου Συνδέσμου Αμοιβωμένων Ποδοσφαιριστών και Ποδοσφαιριστριών, του Γιώργου Μπαντή, με πολύ ωραίες τοποθετήσεις και από τον ίδιο. Και γενικά, δεν θα πω κάτι περισσότερο, έχει ανέβει στο YouTube το τρέιλερ του ντοκιμαντέρ αυτού, αλλά όταν βγει γενικώς, είτε στο YouTube, είτε σε κάποιο τηλεοπτικό κανάλι, είτε σε κάποιο κινηματογράφο, διότι ήταν στον ΨΑΠ ακόμα σε συζητήσεις, είναι πολύ σημαντικό όλοι και όλες που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο γυναικών, είτε το παρακολουθούν είτε αγωνίζονται, τους προτρέπω να το δουν, γιατί είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έτσι είναι πραγματικά. Και είναι κάτι που είναι αντιπροσωπευτικό. Όπως είπες, δεν παρουσιάζει μόνο τις αρνητικές πλευρές και τα προβλήματα που υπάρχουν, και είναι πολλά, όπως είπες πάρα πολύ σωστά. Παρουσιάζει όμως και την ελπίδα, παρουσιάζει τα θετικά, παρουσιάζει την προσμονή για κάτι καλύτερο από εδώ και μετά, γιατί το ποδόσφαιρο γυναικών εδώ στη μικρή Ελλάδα σιγά σιγά ανοίγει το βηματισμό του, ανοίγει την ταχύτητά του, μήπως μπορέσει, αν όχι να προλάβει, τουλάχιστον να πλησιάσει τα επίπεδα του ευρωπαϊκού και του παγκοσμίου ποδοσφαίρου γυναικών. Βέβαια, όλοι ξέρουμε ότι θέλουμε πολλή δουλειά για να λέμε κάτι τέτοιο, αλλά ξαναλέω ότι εγώ με αυτά που βλέπω μέχρι στιγμής, σε γενικές γραμμές, χωρίς να λείπουν τα προβλήματα και τα μελανά σημεία, εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος. Δηλαδή, αλλιώς είναι η εικόνα, η γενική εικόνα, η μεγάλη εικόνα που βλέπουμε φέτος, ας πούμε, και αλλιώς θυμάμαι ότι ήταν όταν εγώ πρώτο ασχολήθηκα σαν διοικητικός παράγοντας με το ποδόσφαιρο γυναικών πριν από 8 χρόνια, ας πούμε, κάπως έτσι. Έχουν γίνει πολύ μεγάλα βήματα. Ελπίδα όλων είναι να γίνουν περισσότερα. Και σίγουρα οι προοπτικές είναι ευίωνες. Όλα μπορούν να κινηθούν προς το καλύτερο, προς τα πάνω. Βέβαια, χρειάζεται η προσπάθεια πολλών. Έτσι. Και σίγουρα το μέλλον ανήκει στις παίκτριες, ανήκει στο ποδόσφαιρο γυναικών. Έτσι. Λοιπόν. Και μπορούμε σιγά σιγά να περάσουμε και στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Φίλες και φίλοι, στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας εκπομπής, με τίτλο «Μπάλα γένους θηλυκού», έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε κοντά μας τον πρόεδρο της Επιτροπής Ποδοσφαίρου Γυναικών, της ΕΠΟ, και ταυτόχρονα πρόεδρο της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Λακωνίας, τον κύριο Τάκη Καρά. Πρόεδρε, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και σε εσάς και καλησπέρα σε όλους τους φίλους και τις φίλες που παρακολουθούν την εκπομπή σας. Πρόεδρε, τα θέματα τα οποία θέλουμε να συζητήσουμε μαζί σας είναι πολλά και ενδιαφέροντα. Βρισκόμαστε στην αρχή μιας νέας αγωνιστικής σεζόν, κυρίως για την Α εθνική κατηγορία γυναικών, και ως ο νούπο ξεκινούν και οι υπόλοιπες κατηγορίες. Έχουμε κάποιες αλλαγές, να τις πω έτσι, καινοτομίες φέτος, εφόσον έχει μπει δυναμικά στην προσπάθεια, σε συνεργασία πάντοτε μαζί σας, και η νεοσυσταθήσα Ένωση Σωματείων Ποδοσφαίρου Γυναικών. Τι θα θέλατε να μας πείτε πάνω σε αυτό? Καταρχήν, για να το γνωρίζουν όλοι, ότι η Ένωση Γυναικείων Σωματείων Ελλάδος έχει την ευθύνη και την αποκλειστικότητα να διοργανώνει πρωταθλήματα πανελλήνια. Φέτος όμως ξεκινάει με το πρωτάθλημα της πρώτης εθνικής κατηγορίας, και πολύ καλά γνωρίζετε ότι διανύσαμε και τη δεύτερη αγωνιστική και το Σαββατοκύριακο θα έχουμε τη τρίτη αγωνιστική. Η Ένωση που συστάθηκε, αποκλειστικός σκοπός ήταν να έχει
την καλύτερη ανάπτυξη, προώθηση και τη διάδοση του γυναικείου ποδοσφαίρου σε όλες τις πανελλήνιες κατηγορίες πρωταθλήματων που διεξάγονται στη χώρα. Όμως, στα επόμενα χρόνια ευελπιστούμε ότι και οι υπόλοιπες διοργανώσεις που σήμερα διοργανώνει η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, και για να είναι κατανοητό και στους φίλους και στις φίλες που μας ακούν, η Β' κατηγορία γυναικών, Εθνική κατηγορία γυναικών, η τρίτη κατηγορία Περιφερειακό Πρωτάθλημα Γυναικών, το Αναπτυξιακό Πρωτάθλημα K17, καθώς επίσης και το Κύπελλο Ελλάδος Γυναικών, και στη συνέχεια θα έχουμε και το Αναπτυξιακό, το K15 Γυναικών, διοργανώνονται από την Ομοσπονδία. Όταν πλέον η Ένωση θα έχει πλήρη ρυθμό και λειτουργία όσον αφορά τις διοργανώσεις, και αφού θα έχει την ετοιμότητα να μπορεί να τις πραγματοποιήσει, στην Ομοσπονδία θα παραμείνουν μόνο η διοργάνωση του Κυπέλλου Ελλάδος Γυναικών και το Αναπτυξιακό, σήμερα βέβαια το K15, γιατί μπορούμε μελλοντικά να έχουμε και άλλα αναπτυξιακά πανελλήνια που διοργανώνει η Ομοσπονδία ή θα διοργανώσει. Και το βλέπουμε εγώ προσωπικά χαίρομαι για όλη αυτή την εξέλιξη που υπάρχει σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, η Ένωση Γυναικών να έχει ήδη συντάξει της και να διοργανώνει το πρωτάθλημα της πρώτης κατηγορίας γυναικών, το οποίο, όπως έχετε δει όλοι, μέχρι σήμερα έχει ένα πλούσιο θέαμα, και βεβαίως πάνω απ' όλα με τη στήριξη ελληνικής τηλεόρασης, που έχουν πλέον όλα τα σπίτια τη δυνατότητα να δουν γυναικείο ποδόσφαιρο. Ουσιαστικά το βλέπουμε αυτό σαν τη διαστολή με το ποδόσφαιρο των ανδρών, καθώς για παράδειγμα η ΓΑΜΑ Εθνική των Ανδρών εξακολουθεί να διοργανώνεται από την ΕΠΟ. Ναι, και αυτή η διοργάνωση, όπως και οι υπόλοιπες αυτή τη στιγμή στην Ομοσπονδία, είναι στην ευχέρεια της Ομοσπονδίας. Δεν μπορεί να το διοργανώσει το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής κατηγορίας μία άλλη ένωση. Απλά έτσι, για να γνωρίζουμε όλοι, η ΕΠΟ έχει αποκλειστική ευθύνη όλο το διοργανώσεων της χώρας, είτε σε αντρικά τμήματα είτε σε γυναικεία. Επίσης, και τα πρωταθλήματα, τα επαγγελματικά της Super 1 και Super 2, τα έχει παραχωρήσει στις δύο λίγκες. Δηλαδή, από ό,τι καταλάβατε, η αποκλειστική ευθύνη όλων των διοργανώσεων, ακόμα και των τοπικών πρωταθλημάτων, ανήκουν στην Ομοσπονδία. Απλά η Ομοσπονδία κάνει καταμερισμό όλων αυτών των διοργανώσεων σε αυτές που μένουν σε αυτή, στη Super 1, Super 2, στην Ένωση Γυναικών σήμερα και βεβαίως στις ποδοσφαιρικές ενώσεις που διοργανώνουν τις κατηγορίες πρώτη, δεύτερη κατηγορία και άλλα αναπτυξιακά πρωταθλήματα, όπως και το κύπελλο ερασιτεχνικών ομάδων της πρώτης φάσης. Έτσι, Πρόεδρε, μια και μίλησατε για το κύπελλο, ήθελα να πούμε το εξής. Όλοι παραδέχονται ότι η επαναλειτουργία, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο, του θεσμού του κυπέλλου, ειδικά για τα πρωταθλήματα των γυναικών, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, διότι δίνει τη δυνατότητα σε ομάδες διαφορετικής δυναμικότητας να τεστάρουν τις δυνάμεις τους και τις αντοχές τους απέναντι σε καλύτερες ομάδες. Άρα να υποθέσουμε ότι ο θεσμός από τούδε και στο εξής θα είναι μόνιμος και θα συνεχίζει κανονικά απρόσκοπτα τη λειτουργία του. Βεβαίως και θα συνεχίζει, το ποσοστό είπα και νωρίτερα, από την Ομοσπονδία το κύπελλο Ελλάδος Γυναικών, και θέλω να κάνω μια αναφορά ότι είχαμε περισσότερες ομάδες φέτος συμμετοχή στο θεσμό του κυπέλλου γυναικών. Μάλιστα θα έχουμε 38 ομάδες, εκ των οποίων οι 14 είναι ομάδες της Α εθνικής κατηγορίας, 12 της Β εθνικής και 12 της Γ κατηγορίας. Δηλαδή, με άλλα λόγια, βλέπουμε περίπου το 40% να έχει συμμετοχή από όλες τις κατηγορίες στο κύπελλο γυναικών. Αντιλαμβάνεστε και εσείς, και όπως και εμείς βεβαίως που το βλέπουμε στην πράξη, ότι δεν μπορούν να συμμετάσχουν όλες οι ομάδες που συμμετέχουν και στη Β εθνική και στη Γ κατηγορία, είτε επειδή υπάρχουν αντικειμενικές δυσκολίες λόγω σε ποια περιοχή βρίσκεται η κάθε ομάδα. Έχουμε τα νησιά μας, έχουμε όλη την Ελλάδα, μπαίνουμε στην περίοδο του χειμώνα, έχουμε αρκετά νέα σωματεία, ο στόχος τους είναι άλλος, και έτσι δεν είχαμε, θα έλεγα, ένα μεγαλύτερο ποσοστό ακόμα συμμετοχής από τις ομάδες Β και Γ. Σημειώνουμε εδώ ότι υποχρεωτικά οι ομάδες της πρώτης κατηγορίας γυναικών συμμετέχουν στο θεσμό. Η κλήρωση, γιατί επειδή μιλήσαμε για το κύπελλο, θα πραγματοποιηθεί την Παρασκευή στα γραφεία της Ομοσπονδίας 12 η ώρα. Και η κλήρωση της ΓΑΜΑ Εθνικής? Θα γίνει αύριο πάλι στα γραφεία της Ομοσπονδίας 12 η ώρα. Επειδή θέλω να γνωρίζουν και να γνωρίζουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι του ποδοσφαίρου γιατί φτάσαμε τόσο σύντομα, γιατί όπως ξέρετε πολύ καλά, 11 και 12 του μηνός ξεκινάει το πρωτάθλημα της Γ κατηγορίας.
γιατί περιμέναμε την ίδρυση αρκετών νέων σωματείων που θέλαμε να δώσουμε τη δυνατότητα τη συμμετοχή στην κατώτερη πανελλήνια κατηγορία, που είναι το περιφερειακό της γάμα κατηγορίας, για συμμετοχή, και είμαι σίγουρος ότι η αύξηση και μόνο των σωματείων σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά στη γάμα κατηγορία φέτος δείχνει πάρα πολλά, ότι το γυναικείο ποδόσφαιρο, είτε με νέα σωματεία είτε με τμήματα γυναικεία που ιδρύονται σε άλλα σωματεία που ήδη υπάρχουν, δείχνει ότι έχει και παρόν και μέλλον στην Ελλάδα. Και ειδικά το γεγονός ότι ομάδες, είτε μεγάλες ΠΑΕ είτε ιστορικές ομάδες ανδρών, έχουν φτιάξει ήδη τμήματα ποδοσφαίρου γυναικών. Αυτό είναι καλό όχι μόνο για την ίδια την ανάπτυξη του αθλήματος, αλλά και εμπορικά, επικοινωνιακά. Βέβαια, το αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι αν σήμερα μιλάμε για το αντίστοιχο πρωτάθλημα της Super 1 ανδρών, νομίζω ότι τα μεγάλα ονόματα, οι ιστορικές ομάδες, είναι εκείνες που δίνουν όλο το project για να μπορεί κάποιος να έρθει, να στηρίξει, να πληρώσει, να γίνει χορηγός και βεβαίως να πάει να δει αγώνες. Το αντίστοιχο αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, ξεκίνησε και πάει πάρα πολύ καλά και στην πρώτη εθνική γυναικών, και είμαι σίγουρος ότι τα επόμενα χρόνια θα έχουμε ακόμα μεγαλύτερη συμμετοχή, περισσότερους ανθρώπους που θα συνδράμουν το γυναικείο ποδόσφαιρο, και εμείς από την πλευρά μας να περιμένουμε περισσότερες αθλήτριες που θα στελεχώνουν τις εθνικές μας ομάδες. Οπωσδήποτε, Πρόεδρε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να πούμε, είναι γνωστό βέβαια, όλοι το γνωρίζουν, αλλά ας το τονίσουμε άλλη μια φορά, ότι την προσπάθεια αυτή για μεγαλύτερη ανάδειξη του ποδοσφαίρου γυναικών κατά κύριο λόγο την προωθεί η UEFA και η FIFA, οι οποίες έχουν πάρει αποφάσεις και μάλιστα έχουν εγκρίνει και ένα τεράστιο πρωτοφανές, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το ποδόσφαιρο γυναικών, ένα πολύ μεγάλο κονδύλιο για να ενισχύσουν αυτή την προσπάθεια. Η UEFA και η FIFA κάνουν πάρα πολλές δράσεις. Και επειδή μου έδωσες μια ωραία πάσα σήμερα, πρέπει να ακουστεί σε όλους. Η χρηματοδότηση που υπάρχει, η οικονομική ενίσχυση δηλαδή των σωματείων μας σε όλες τις κατηγορίες σήμερα από την Εθνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, αγγίζει το ύψος του 85% από το Ταμείο της Ομοσπονδίας. Μόλις το 15% έρχεται από το πρόγραμμα Hat Trick της UEFA για το γυναικείο ποδόσφαιρο. Και γιατί το λέω αυτό, Δημήτρη και αγαπητέ φίλε και οικοδεσπότη? Γιατί όλα τα χρόνια συζητείται μια καραμέλα ότι έρχονται χρήματα από την UEFA και τη FIFA για το γυναικείο ποδόσφαιρο και η ΕΠΟ τα διαχειρίζεται. Δηλαδή να τα δώσει με τον Α ή Β τρόπο στα σωματεία, είτε για μετακινήσεις είτε για διαιτησία. Επειδή όμως η αλήθεια είναι μία και είναι αυτή που προανέφερα, το επαναλαμβάνω για άλλη μία φορά. Το 85% του ετήσιου κόστους από την πλευρά της Ομοσπονδίας σε μορφή επιχορηγήσεων όλων των κατηγοριών και όλων των διοργανώσεων είναι από το Ταμείο της Εθνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας. Άρα αυτό είναι έμπρακτα, είδηση, Πρόεδρε. Έμπρακτα δείχνει η Ομοσπονδία πόσο στηρίζει το γυναικείο ποδόσφαιρο. Κάτι ανάλογο δεν το κάνει στις άλλες κατηγορίες. Στηρίζει βεβαίως και τις προεθνικές μας ομάδες μέσω των K16, K14 εννοώ, στις μειχτές ομάδες των ενός. Στηρίζει βεβαίως για ειδιοπορικά και κάποια χρήματα και στη γάμα εθνική. Όμως σας είπα ότι, αν θέλουμε να το πούμε και σε νούμερα τώρα, το ετήσιο, θα έλεγα, κοστολόγιο όλων των διοργανώσεων της Ομοσπονδίας, μάλλον τα χρήματα που πάνε από την Ομοσπονδία προς τα σωματεία μας όλων των κατηγοριών, αγγίζουν το 1 εκατομμύριο. Και έτσι πρέπει να ξέρουν πολύ καλά οι άνθρωποι που ασχολούνται με το γυναικείο ποδόσφαιρο, ούτε υπάρχει κάποιο πηγάδι που βγάζει συνεχώς χρήματα, ούτε έρχονται τσεκ και εμβάσματα από την UEFA και τη FIFA και ερχόμαστε εμείς να τα διαχειριστούμε όπως νομίζουμε κατά το δοκούν. Είναι χρήματα που τα διαχειρίζεται από το ταμείο της και μάλιστα για την αναφορά όλων. Χρήματα δίνονται για τη διαιτησία, για έξοδα, για τον ορισμό παρατηρητών, για τις μετακινήσεις των σωματείων, για αεροπορικές ή ακτοπλοϊκές. Άρα καλύπτει ένα πολύ σημαντικό κόστος ετήσια στο κάθε σωματείο σε οποιαδήποτε κατηγορία συμμετέχει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, Πρόεδρε, και είναι είδηση όπως είπα προηγουμένως, και επίσης αυτό που θα ήθελα να τονίσω εγώ
σαν και πρώην παράγοντας ο διοικητικός του ποδοσφαίρου γυναικών σε διάφορους συλλόγους, είναι το εξής. Είχε πει μία πολύ σοφή κουβέντα, μία πολύ γνωστή προπονήτρια, η οποία υπήρξε προπονήτρια και στις εθνικές ομάδες και η οποία διαπρέπει και στο εξωτερικό. Μιλάω για την κυρία Κατερίνα Φαλίδα. Συζητούσαμε λοιπόν αυτό το ζήτημα και μου είχε πει η Κατερίνα ότι κοίταξε να δεις, έχουν όλη την καραμέλα ότι η Ομοσπονδία και να βοηθήσει η Ομοσπονδία. Ναι, σύμφωνοι. Η Ομοσπονδία και βοηθάει και να βοηθήσει. Όμως πρέπει και άλλοι να βοηθήσουν. Δεν μπορεί δηλαδή να πετάμε το μπαλάκι μόνο στην Ομοσπονδία και να περιμένουμε με ένα μαγικό ραβδί να λυθούν τα πάντα. Πρέπει όλοι να ενδιαφερθούν, πρέπει να βρεθούν χορηγοί. Βεβαίως και γίνεται προσπάθεια. Υπάρχουν πρόεδροι οι οποίοι αγωνίζονται με νύχια και με δόντια να στηρίξουν την ομάδα τους. Απλά ότι και η Ομοσπονδία, έχοντας να φροντίσει για τόσα τμήματα, για τόσα αθλήματα, για τόσους συλλόγους, είναι επόμενο σε μια χώρα μάλιστα σαν την Ελλάδα, ότι όλες οι δυνατότητες είναι περιορισμένες. Να βοηθήσουν όλοι λοιπόν. Και να προσθέσουμε και κάτι ακόμα σημαντικό. Εκτός από τις διοργανώσεις, η Ομοσπονδία, όπως πολύ καλά ξέρετε, έχει και τις ανάλογες εθνικές μας ομάδες σε κάθε επίπεδο, όπως και στις γυναίκες, με τις νεάνιδες, με τις πακορασίδες, τις κορασίδες, τις προπονήσεις, τουρνουά κλπ. Που και αυτά καταβάλλονται μέσα από το Ταμείο της Ομοσπονδίας. Άρα δηλαδή βλέπουμε όλοι ότι η συμμετοχή της Ομοσπονδίας και ουσιαστική και σημαντική είναι σήμερα στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Και δεν είναι μόνο βεβαίως το οικονομικό που αναφερθήκαμε. Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μεγάλη προσπάθεια και καλύπτουμε πάρα πολλές ανάγκες. Βελτιώνουμε τις συνθήκες. Έχουμε τώρα, το είδατε, νομίζω και εσείς το αξιολογήσατε θετικά και το έχετε προβάλει, ότι έχουμε πλέον το αθλητικό μας κέντρο στην Παιανία. Εκεί ήδη ξεκινήσανε τα τμήματα, ακόμα και τα νεάνιδες και κορασίδες, να κάνουν τις προπονήσεις τους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πλέον, έχοντας στο σπίτι των εθνικών μας ομάδων, το κέντρο μας, μειώνονται πάρα πολύ τα έξοδα αυτά που γινόντουσαν στο παρελθόν και όλα αυτά τα χρήματα που τα έχουμε πλέον, θα έλεγα, στον κουμπαρά μας, σίγουρα πάλι θα επιστρέψουν και στις εθνικές μας ομάδες πρωτίστως, αλλά και βεβαίως πάλι ένα κομμάτι θα είναι και στα σωματεία, στις διοργανώσεις. Γι' αυτό θα ήθελα να πω, κλείνοντας, ότι αφορά το κομμάτι της Ομοσπονδίας με τη στήριξη του γυναικείου ποδοσφαίρου, είμαι σίγουρος ότι όλοι πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι από αυτή την πλευρά και πρέπει οι φίλοι μας, οι συνάδελφοί μου, οι παράγοντες όλων των σωματείων, ή αυτών που ιδρύθησαν σήμερα, ή αυτών που συμμετέχουν, ή αυτών που πρωταγωνιστούν, είναι αρκετά χρόνια στον χώρο του ποδοσφαίρου, όλοι μαζί να βάζουμε ένα χέρι βοήθειας, αλλά δεν μπορούν να γίνονται όλα από την Ομοσπονδία, που πολύ σωστά το είπες και εσύ, Δημήτρη, νωρίτερα. Όλοι πρέπει να καταλάβουμε το ρόλο μας, τη θέση μας, και επειδή αυτό το διάστημα έχω δεχτεί αρκετά τηλέφωνα σε σχετικά με τους ομίλους, η διαμόρφωση των ομίλων, είτε της Β' Εθνικής, είτε της Γ' Εθνικής κατηγορίας, που αντιλαμβάνεστε, για μια άλλη φορά θα το πω, ότι ο καθένας θέλει να παίξει στο σπίτι του. Δεν γίνεται. Πρέπει να μοιράσουμε σύμφωνα με τη μορφολογία και την απόσταση που έχουμε από το βορρά μέχρι νότο και τα νησιά μας, τις ομάδες μας, με έναν τρόπο τέτοιο που πρέπει να γίνεται και πρωτάθλημα. Πολύ εύκολο θα ήταν, αντί να έχουμε, όπως τώρα στη Γ' Εθνική, 7 ομίλους, ένα παράδειγμα, να έχουμε 15, 20. Δεν είναι ποδόσφαιρο αυτό, γιατί θα είχαμε σίγουρα 5 αγωνιστικές. Άρα, ποιο θα το όφελος για αυτά τα κορίτσια? Ότι μειώσαμε το κόστος. Ναι, μηδενικό το κόστος, δεν θα έχουμε μετακινήσεις, αλλά πού παίζεται η μπάλα? Στο γήπεδο. Πώς αξιοποιούνται οι αθλήτριες? Με περισσότερους αγώνες, με περισσότερη εμπειρία, με περισσότερη δυναμική και ανταγωνισμό. Και επειδή άκουσα πάρα πολλά παράπονα πέρυσι και στη Γ' Εθνική ότι είχαμε λίγους αγώνες κλπ., κάναμε το αυτονόητο φέτος, αφού είχαμε και μια μεγαλύτερη συμμετοχή. Και έτσι, σας το λέω έτσι για να ξέρετε και γεωγραφικά, έχουμε 4 ομίλους των 9 ομάδων, έναν όμιλο με 10 ομάδες και 2 ομίλους των 7 ομάδων. Και γιατί είναι 7 ομάδων εδώ? Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι έχουμε να κάνουμε και με τα νησιά μας και έχουμε 7 ομάδες στην Κρήτη και 7 ομάδες που είναι στο Αιγαίο και στις Κυκλάδες. Γενικότερα το βάζω τώρα. Δεν θα έπρεπε αυτές οι ομάδες ούτε να ταλαιπωρηθούν προς την Αττική ή Καπαλού, ούτε βεβαίως και οι ομάδες της Αττικής να πηγαίνουν μέχρι τη Λίμνο.
Όπως και ο χρόνος, πολλά τα έξοδα. Ακριβώς, όπως και η Κρήτη. Έχει 7 ομάδες. Σκεφτείτε αυτές τις ομάδες για να συμπληρώσουμε, να το κάναμε δηλαδή πιο όμορφο, πιο γλυκό, να γίνει 9 ο όμιλος ή 8. Να έχουμε ομάδες από τον Πειραιά, από την Αθήνα και αντίστοιχα οι ομάδες της Κρήτης να πάνε και αυτές στις αντίστοιχες ομάδες. Ευελπιστώ και πιστεύω ότι του χρόνου να έχουμε ακόμα μεγαλύτερη συμμετοχή ομάδων και να έχουμε περισσότερες και στις ομάδες των νησιών, ώστε να έχουν μεγαλύτερο, πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Και επειδή μίλησα τώρα για τη γάμα εθνική κατηγορία, και μπορώ να σας πω βεβαίως και τι γίνεται και στις υπόλοιπες κατηγορίες, και θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από πάνω προς τα κάτω. Στη β' εθνική κατηγορία συμμετέχουν 39 ομάδες, είναι 4 όμιλοι. Για την άνοδο θα έχουν μόνο οι 2 ομάδες. Οι 4 πρώτοι δηλαδή θα παίξουν αγώνες μπαράζ για να ανεβούν οι 2. Γιατί η πρώτη εθνική κατηγορία αποφάσισε να έχει 12 ομάδες στην επόμενη ποδοσφαιρική περίοδο. Άρα θα υποβαστούν από αυτή την κατηγορία 4 και θα ανεβούν 2 από την αμέσως κατώτερη που είναι η β' εθνική. Και στους υποβασμούς, ο όμιλος που έχει 11 ομάδες θα έχουν με τον υποβασμό 2 ομάδων, στους δε υπόλοιπους ομίλους από 1 ομάδα. Στη γάμα εθνική κατηγορία, για φέτος, το τονίζω, θα έχουμε την άνοδο όσοι έχουν την πρώτη θέση στον όμιλο, 7 δηλαδή, αλλά από την περίοδο 26-27, από τη γάμα εθνική θα ανεβαίνουν στο τέλος μόνο 4 ομάδες. Πήγαμε σε μια αναλογικότητα δηλαδή ανόδου ανακατηγορία στην ανώτερη. Θεωρούμε ότι η γάμα κατηγορία, το περιφερειακό, μας δίνει τη δυνατότητα της συμμετοχής, της εμπειρίας και όποιες ομάδες πραγματικά θέλουν να ανέβουν σκαλοπάτι, να είναι πιο έτοιμες, να έχουν το καλύτερο ρόστερ που κρίνουν αυτοί, ώστε να διεκδικήσουν ώστε στην επόμενη κατηγορία να είναι και αυτές εφάμιλες με τις προηγούμενες που συμμετείχαν. Συν ότι μπορούμε στο μέλλον να έχουμε και μια άλλη μορφή μιας ακόμα κατηγορίας. Γιατί το λέω αυτό? Επειδή πέρυσι τέθηκε να γινόταν η Α2 κατηγορία. Ναι, ήθελα να σας ρωτήσουμε σε αυτό, Πρόεδρε, πάνω, γιατί έχει γίνει πολλή συζήτηση πάνω σε αυτό. Έγινε η κουβέντα πέρυσι. Βέβαιως κάλωσε γιατί είχε γίνει ο ΚΑΠ, δεν μπορούσε να γίνει κάποια αλλαγή στις κατηγορίες των εθνικών πρωταθλημάτων των γυναικείων. Δεν έχει επανέλθει όμως αυτή η κουβέντα ξανά. Προφανώς ίσως στο μέλλον να ξαναέρθει μια άλλη διοργάνωση των πρωταθλημάτων, γιατί αυτό δεν πρέπει να το θεωρούμε δεδομένο ότι πρέπει να έχουμε αυτές τις κατηγορίες. Πρέπει να πηγαίνουμε κι εμείς σύμφωνα με το μήνυμα που θα μας δίνει το γυναικείο ποδόσφαιρο. Τι θέλουμε, πώς πρέπει να το αναδείξουμε, με τι τρόπο. Νομίζω ότι όλοι έχουμε καλή διάθεση, τόσο η Ένωση Γυναικείων Σωματείων αλλά και η Ομοσπονδία, σε τέτοιες περιπτώσεις, σε τέτοιες ιδέες, να καθίσουμε στο τραπέζι και να βρούμε λύσεις. Επίσης, έχουμε το πρωτάθλημα, όπως είπα, το K17. Σε αυτό συμμετέχουν 39 ομάδες από όλη τη χώρα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί στο τέλος θα πάμε στο ρεζουμέ δηλαδή ενός πρωταθλήματος, σε μια διεξαγωγή που συμμετέχει όλη σχεδόν η Ελλάδα, με 39 σωματεία. Οι 3 πρώτες ομάδες θα έχουν τα ευεργετήματα του νόμου με ποσοστό στις πανελλαδικές εξετάσεις. Άρα να και ένα εφόδιο για την επόμενη μέρα των αθλητριών μας, στη ζωή τους, στην πανεπιστημιακή τους επιλογή και όπου αλλού χρειαστεί. Θεωρώ, κλείνοντας, και με τη διοργάνωση του K15 που στις επόμενες ημέρες θα ανακοινωθεί και η προκήρυξη για αυτό το πρωτάθλημα, είναι το πρωτάθλημα δηλαδή των ενώσεων, γιατί εδώ πρέπει να παντρέψουμε όχι μόνο τα σωματεία που είναι στο προηγούμενο πρωτάθλημα το K17, αλλά και όλα τα σωματεία που συμμετέχουν σε κάθε ΕΠΣ, που έχουν κορίτσια, ώστε να κάνουν τη δική τους ομάδα, να κάνουν τη δική τους προσπάθεια, να αποκτήσουν την εμπειρία που τους χρειάζεται και πάνω απ' όλα να γνωρίσουν και άλλα μέρη στην Ελλάδα, να γνωρίσουν φίλες από άλλους νομούς, να δούνε και αυτές σε τι κατάσταση βρίσκονται σε σχέση με τους άλλους νομούς. Και πάνω απ' όλα, και αυτό το πρωτάθλημα έχει τη δυνατότητα των ευεργετημάτων που είπα και στην K17. Είμαστε, πιστεύω, σε μια πολύ καλή περίοδο για το γυναικείο ποδόσφαιρο και σε αυτό συντελούν η ίδια η Ομοσπονδία, και εδώ θα ήθελα να πω το μεγάλο ενδιαφέρον έχει δείξει ο ίδιος ο πρόεδρος, ο Μάκης ο Γκαγκάτσης, στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Είναι γνωστό αυτό. Η συμμετοχή, η ενεργοποίηση πλέον της Ένωσης Γυναικών Ποδοσφαίρου
της Ένωσης, δηλαδή το σωματείο μας των γυναικείων. Αυτή είναι η ένωσή τους. Και βεβαίως όλων εμάς που συμμετέχουμε ως μέλη στην Εκτελεστική Επιτροπή, και εγώ τώρα με την ιδιότητα βεβαίως και του Προέδρου του Ποδοσφαίρου Γυναικών, με όλα τα μέλη, και εδώ θέλω να κάνω μία αναφορά που είναι πάρα πολύ σημαντική. Στην Επιτροπή Ποδοσφαίρου Γυναικών συμμετέχει ο ίδιος ο Πρόεδρος της Ένωσης Γυναικείων Σωματείων, ο κ. Κουρεξίδης, και ένα μέλος της Εκτελεστικής τους Επιτροπής, ο Άκης ο Μπεκιάρης. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί πραγματικά το ποδόσφαιρο είναι ενιαίο. Η Ένωση Γυναικείων Σωματείων είναι μέλος Ομοσπονδίας. Εμείς είμαστε στελέχη της Ομοσπονδίας, αλλά και των ποδοσφαιρικών ενώσεων που ξεκινάνε αυτά τα γυναικεία σωματεία, και πρέπει να έχουμε συνεχόμενη ροή και συνεχόμενη συνεργασία. Είμαι σίγουρος ότι με όλη αυτή την καλή διάθεση όλων, τα επόμενα χρόνια και το γυναικείο ποδόσφαιρο, ό,τι αφορά τις διοργανώσεις μας, αλλά κυρίως και εθνικές μας ομάδες, με τους κατάλληλους προπονητές που επιλέγονται από την Ομοσπονδία και με όλους τους ανθρώπους που στελεχώνουν τις εθνικές ομάδες, γιατί είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που στελεχώνουν τις εθνικές ομάδες σήμερα. Έχει φύγει αυτό το παραδοσιακό που βλέπαμε σε ένα γήπεδο, τον προπονητή και τον γενικό αρχηγό να δίνει τα δελτία. Σήμερα βλέπουμε πραγματικά ότι και το γυναικείο ποδόσφαιρο, οι εθνικές μας ομάδες έχουν το team, το αντίστοιχο που έχουν όλες οι αντρικές εθνικές μας ομάδες. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι δίπλα μας. Και θα ήθελα να τονίσω ότι με τη στήριξη των σωματείων. Με ακούτε βεβαίως, Ναι. Σας ακούμε, Πρόεδρε, ναι. Έτσι, τώρα είναι καλύτερα η κάμερά σας. Κατεβάστε λίγο την κάμερα να φαίνεστε καλά το πρόσωπό σας. Εκεί τώρα είμαστε καλά, τώρα είμαστε μια χαρά εκεί. Είπα με τη στήριξη όλων. Εμάς σαν Ομοσπονδία μας ενδιαφέρει και η επόμενη μέρα του γυναικείου ποδοσφαίρου, γι' αυτό και σας ανακοινώνω ότι συνεχώς όλη τη χώρα έχουμε συνέχεια δράσεις μέσα από την UEFA για την επαφή του γυναικείου πληθυσμού από τις μικρές ηλικίες στο ποδόσφαιρο, και με την ευκαιρία, επειδή έχω να κάνω και με έναν πατριώτη μου στο πάνελ, τον Δημήτρη, θα γίνει η ανάλογη δράση στα τέλη του Οκτωβρίου και στο ενωσιακό μας γήπεδο. Εγώ χαιρετίζω όμως περισσότερο όλους εσάς τους ανθρώπους που είσαστε φορτωμένοι με τόσα πράγματα στην παρουσία όλων των αθλητικών δρομών, όχι μόνο του ποδοσφαίρου, αλλά ιδιαίτερα που βγαίνετε και παρουσιάζετε το γυναικείο ποδόσφαιρο, γιατί ο χρόνος σας, το κόστος, και δεν είναι το κόστος το οικονομικό, υπάρχει ένα γενικό κόστος όταν ασχολείσαι με οτιδήποτε, είναι πολύ μεγάλο σε σχέση με αυτό που εισπράτετε. Και επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω και εσάς που είσαστε τώρα μαζί με μένα και έχουμε αυτή την ωραία συζήτηση, αλλά και όλους τους συναδέλφους σας που ασχολούνται και κάνουν θεματολογία το γυναικείο ποδόσφαιρο. Πρόεδρε, είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Νομίζω και ο Γιάννης θα συμφωνήσει, γιατί πρόσφατα συζητήθηκε, μιλάμε με ειλικρίνεια και πάντοτε με καλή προαίρεση, ότι ήταν μεγάλο βήμα βέβαια η ανάληψη των τηλεοπτικών μεταδόσεων από τη δημόσια τηλεόραση. Όμως βρέθηκαν κάποιοι και είπαν, καλά βρε αδερφέ, δεν βρέθηκε ένας από τους αρμοδίους να πει ένα ευχαριστώ σε αυτούς που, εγώ δεν μιλώ ούτε για τον εαυτό μου, ίσως ούτε για τον Γιάννη που είναι εδώ μαζί μας, για τον Ηλία τον Σκορτσανίτη, για τον Θανάση τον Πύρλη, για όλους αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά, Πρόεδρε, όπως το είπες... Νομίζω μέσα από τα χείλη τα δικά μου και από την ιδιότητά μου που έχω, όχι σας κάλυψα, σας απέδωσα αυτό που σας ανήκει. Απολύτως, και είναι αξιέπαινο αυτό που κάνεις, Πρόεδρε, γιατί ξαναλέμε ότι εμείς δεν κάνουμε κάτι για να μας πει κάποιος ευχαριστώ, αλλά ένας άλλος σου λέει εντάξει, καλή η τηλεόραση, αλλά τι έγινε τώρα, μεγαλοπιαστήκαμε σε εισαγωγικά, να το πω έτσι, χρόνια ο Γιάννης, εσύ και πολλοί άλλοι, για να μην τους αναφέρουμε ονομαστικά, κρατήσατε ζωντανό το γυναικείο ποδόσφαιρο. Είναι γεγονός. Γιάννη, τι ήθελες να ρωτήσεις τον Πρόεδρο προηγουμένως? Κάτι πήγες... Πάνω και σε όλα αυτά που λέγαμε, έχει ήδη ακουστεί η επικείμενη μετατροπή, ας το πούμε, της ΑΕθνικής σε επαγγελματικό πρωτάθλημα. Τα βήματα γι' αυτό. Ακούστε, είναι ένα θέμα που και εγώ το έχω δει μέσα από σχόλια, αναφορές συναδέλφων σας.
Μέχρι τώρα δεν έγινε καμία επίσημη κουβέντα, τουλάχιστον σε επίπεδο Ομοσπονδίας ή από πλευράς Επιτροπής. Είναι ένα θέμα όμως που σίγουρα είμαι βέβαιος, δεν μην πω ότι είμαι σίγουρος, ότι η Ένωση που έχει την ευθύνη του πρωταθλήματος δουλεύει σε αυτή την κατεύθυνση ώστε να κάνει ακόμα πιο ανταγωνιστικό, πιο ουσιαστικό από πλευράς παροχών με τις αθλήτριες, παίκτριες κλπ. Και βεβαίως να πάρει τη μορφή της Λίγκας, θα έλεγα. Όμως αυτό είναι ένα κομμάτι που συζητείται. Αν συζητείτε πρώτα μέσα στην Ένωση Γυναικείων Σωματείων, και πιο υπεύθυνα θα μπορούσε να σας απαντήσει σε αυτό το θέμα το Προεδρείο της Ένωσης. Όμως, ό,τι αφορά την Ομοσπονδία, σε κάθε τέτοια επιλογή, εφόσον θα υπάρχουν οι προϋποθέσεις, εμείς θα είμαστε δίπλα. Και αυτό φυσικά θα έχει άμεσο θετικό αντίκτυπο και στις εθνικές ομάδες, διότι ήδη βλέπουμε μια σημαντική σταδιακή αγωνιστική άνοδο, τόσο των μικρών όσο και της εθνικής γυναικών, και φυσικά για την παρουσία των ελληνικών συλλόγων στα κύπελλα Ευρώπης. Πολύ σωστά. Θέλουμε όλοι να έχουμε μία άλλη μέρα για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Κάθε τι που γίνεται και προσθέτεται σε αυτή την κατεύθυνση, μόνο θετικά αποτελέσματα μπορεί να φέρει. Και είμαι βέβαιος ότι δεν θα είναι αρκετά τα χρόνια πίσω που θα μας φέρουν ώστε να μην δούμε και το γυναικείο ποδόσφαιρο σε ένα πραγματικά επαγγελματικό πεδίο. Όμως, όταν θα ετοιμαστεί όλο αυτό, θα πρέπει να είναι τόσο όριμο και τόσο καλά δουλεμένο, ώστε να μην γίνουν αστοχίες, γιατί στο παρελθόν, και θα σας θυμίσω τι είχε γίνει και στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο, θα σας θυμίσω τι είχε γίνει στις μεγάλες λίγες και τι προβλήματα έχουν αντιμετωπίσει στο παρελθόν, όχι βέβαια τόσο η Super 1 αλλά η Super 2, η παλιά Football League κλπ. Έχετε δει σωματεία να έχουν σβήσει, άνθρωποι να έχουν καταστραφεί, ποδοσφαιριστές να χρωστάνε ακόμα χρήματα οι ομάδες που παίξανε, προπονητές να μην έχουν ξαναδουλέψει από τότε και πολλά άλλα προβλήματα. Γι' αυτό θα έλεγα βήμα-βήμα, με σύνεση, με δουλειά, να στηθεί όλος αυτός ο μηχανισμός και να κάνει ομπρέλα το πρωτάθλημα αυτό, ώστε να είναι υγιή και να είναι για πολλά χρόνια υγιή. Γιατί όταν μπαίνει το κομμάτι το επαγγελματικό, έχει δύο πλευρές. Η μία, όπως το λέει η λέξη, και άλλοι πολλές φορές να γίνονται παρατράγουδα. Εγώ δεν θέλω στο γυναικείο ποδόσφαιρο να ζήσει καμία πτυχή του παρελθόντος στο ό,τι έχει ζήσει και το επαγγελματικό των ανδρών. Αυτό είναι σημαντικό, Πρόεδρε, και θα ήθελα να προσθέσω σε αυτό το σημείο ότι έχουν ακουστεί στο παρελθόν, μεμονωμένα βέβαια, δεν πάβει όμως, γιατί ξέρετε ότι μαθεύονται όλα, συζητιόνται όλα κτλ. Να έχει ακουστεί για το θέμα του επαγγελματισμού ότι ή να γίνει κάτι απόλυτα καθαρό, το οποίο να είναι και διαυγές και ελεγχόμενο, γιατί παραπονιόντουσαν κάποιοι, λέγανε υπό τη μορφή, ας πούμε, οδηπορικών δίδονται μισθοί, οι οποίοι δεν είναι όμως μισθοί, αλλά καλύπτονται ως οδηπορικά και κάτι τέτοια πράγματα. Εγώ είμαι βέβαιος ότι όταν η Ομοσπονδία αποφασίσει να κάνει αυτό το βήμα με τους συνεργάτες της και όλους τους συναρμόδιους φορείς, το πρώτο που θα πρέπει να υπάρχει θα είναι η διάβγεια, ακριβώς για να μην μπορούν ορισμένοι, ας πούμε, να παραπονούνται, να γκρινιάζουν, να μην υπάρχουν μελανά σημεία σε οτιδήποτε. Και όπως ξέρετε πολύ καλά, την τελευταία κουβέντα την έχει η ελληνική πολιτεία για τη σύσταση μιας επαγγελματικής κατηγορίας. Γι' αυτό θα έλεγα, έχουν το χρόνο, τώρα ξεκίνησε η Ένωση, έχει το χρόνο, την πίστοση να κάνει το σχεδιασμό της και να φέρει τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα στο πρωτάθλημα της πρώτης κατηγορίας. Γιάννη. Δημήτρη, από εμένα έχω καλυφθεί. Δεν ξέρω εσύ αν θέλεις να συμπληρώσεις κάτι. Πάνω στα θέματα του ποδοσφαίρου γυναικών αμιγώς, όχι, μας έχει καλύψει ο Πρόεδρος. Απλά όμως εγώ θα ήθελα να τον ρωτήσω και με την άλλη του ιδιότητα, του Προέδρου της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Λαγωνίας.
Πρόεδρε, αναπολώ πολλές φορές τα παλιά χρόνια που όταν ήσουν εσύ διαιτητής και εγώ ήμουν ποδοσφαιριστής, που υπήρχαν πολλές ομάδες, που υπήρχαν πολλές κατηγορίες, ερασιτεχνικές βέβαια. Είχε εκπροσώπηση ο νομός μας βέβαια και στα επαγγελματικά πρωταθλήματα και στις εθνικές κατηγορίες. Ας μιλήσουμε όμως για τη βάση. Ποια είναι η βάση? Και εσύ ο ίδιος έχεις πει πολλές φορές σε συνεντεύξεις ότι είναι ο ερασιτεχνικός αθλητισμός. Πώς βλέπεις τη διαφορά του τότε με το τώρα? Τώρα είναι σαφώς λιγότερες οι ομάδες καταρχήν, έτσι. Να ξεκινήσω, επειδή είμαι 25 χρόνια στο Προεδρείο της Ένωσης, σχεδόν τη μισή μου ζωή δηλαδή, θα έλεγα το εξής. Οι εποχές, κάθε χωριό και ομάδα, κάθε χωριό και γήπεδο έχει τελειώσει. Πρώτον, πληθυσμιακά, γιατί δεν έχουμε τα παιδιά εκείνα που γεννιόντουσαν τις εποχές εκείνες. Δεύτερον, έχουμε έλλειψη ακόμα και σήμερα αθλητικών εγκαταστάσεων. Και λογικό είναι. Δεν μπορεί να έχουμε σε κάθε χωριό ένα γήπεδο όταν δεν υπάρχει ομάδα. Θα γίνει ένα γήπεδο στο μεγαλύτερο χωριό που εκεί αναπτύσσεται το ποδόσφαιρο ή οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα αθλητική. Τρίτον, έχουμε περάσει πάρα πολλά σαν έθνος τα τελευταία 20 χρόνια. Ξεκινώντας ότι σταματήσαν οι λεγόμενες επιχορηγήσεις των σωματείων. Κάθε χρόνο τα σωματεία τότε, εκείνα τα σωματεία τα 40, τα 50 της Λακωνίας, παίρνανε έκτακτη, τακτική, πανηγύρια, κοινότητες, δήμοι. Αυτά κοπήκανε. Και επανήλθε μέσω του Μητρώου εδώ και 5 χρόνια περίπου να παίρνουν 1.000-1.500 ευρώ τα ερασιτεχνικά σωματεία ενώ μιας ΕΠΣ. Μην πάμε σε κατηγοριοποίηση γιατί είναι διαφορετικά. Όχι, ναι. Άρα βλέπουμε αμέσως τα οικονομικά μεγέθη πώς έχουν αλλάξει. Δεύτερον, μάλλον το πρώτο ήταν το βασικότερο, έτσι, έλλειψη παιδιών. Πληθυσμιακά η Λακωνία πριν 20 χρόνια είχε 105.000, σήμερα έχει 81.000. Για πέστε μου, πού είναι αυτά τα παιδιά? Τι θα παίξουν? Σωστά. Όμως, επειδή αναφερόμαστε στη Λακωνία και θα το ακούσουν πάρα πολύ, η Λακωνία αυτή τη στιγμή έχει γύρω στα 30 ενεργά σωματεία. 30 ενεργά σωματεία, μπορεί να μην παίζει κανένα σε επαγγελματική κατηγορία. Δεν θέλω να κάνω αναφορές τι είχε γίνει όταν είχε παίξει Σπάρτη στην ερασιτεχνική τότε Β' Εθνική, πριν 30 χρόνια. Ναι. Δεν θα κάνω αναφορά της Σπάρτης που δεν υπάρχει ούτε στο χάρτη σήμερα στο σωματείο στην πόλη της Σπάρτης που έπαιξε στη Super 2 πριν λίγα χρόνια. Και θα καταλήξουμε στον Αστέρα Βλαχιώτη που παίζει στην πρώτη κατηγορία Λακωνίας, που κι αυτός είχε φτάσει στη Super 2. Βέβαια. Άρα το ζήσαμε το επαγγελματικό ποδόσφαιρο, είδαμε σαν τόπος και σαν κοινωνία και ότι τι αδυναμίες υπάρχουν. Είδαμε ότι δεν μπορούσαν οι άνθρωποι που ασχολήθηκαν να είναι μόνοι τους, δεν υπήρχαν δηλαδή περισσότερη στήριξη. Αλλά θα σας πω και ένα φαινόμενο. Από εκείνες τις ομάδες, ειδικά θα έλεγα τα τελευταίο χρόνο στο επαγγελματικό πεδίο, νομίζω μεμονωμένοι Λάκωνες παίζανε. Όλοι οι άλλοι ήταν από όλη την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο. Μισθοφόροι, λεγεωνάριοι. Ακόμα και για να συμπληρωθούν τότε τα αναπτυξιακά τους τμήματα, ήταν παιδιά από άλλους νομούς. Επειδή τα έχω ζήσει πάρα πολύ, καλό ήταν που υπήρχε, πολύ σημαντικό για έναν τόπο, για έναν νομό, αλλά πρέπει από κάτω να έχουμε κάνει και την ανάλογη υποδομή. Δεν είναι να ανεβούμε στο ρετυρέ, αλλά πρέπει να στρώσουμε τους ορόφους. Ισόγειο, πρώτο, δεύτερο, μέχρι που φτάσουμε για να φτάσουμε στο ρετυρέ. Εμείς τότε, πολύ γρήγορα, φτάσαμε στο ρετυρέ. Γι' αυτό και δεν υπάρχουν οι ομάδες. Όμως σήμερα είμαι πολύ χαρούμενος γιατί μετά την εποχή COVID, που δεν είναι λίγα χρόνια, έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση και κάθε χρόνο έχουμε μία αύξηση στα πρωταθλήματα υποδομής. Και τι εννοώ? Φέτος θα συμμετέχουν 34 ομάδες στα πρωταθλήματα υποδομής. Και όταν λέω πρωταθλήματα υποδομής, για να είναι κατανοητό, K16, K14 και K12. Αυτό δεν το είχε ποτέ ο νομός μας και πολλοί νομοί ακόμα σήμερα δεν κάνουν τέτοια πρωταθλήματα. Δείτε το από στοιχεία. Άρα, βλέποντας τα στοιχεία που έχουμε μέσα από τη συμμετοχή αυτών των παιδιών, δηλαδή των 34 ομάδων, χοντρικά, και αν υπολογίσετε μέσον όρος με 15-20 αθλητές, δείτε το νούμερο που φτάσαμε, γύρω σε 700 παιδιά. Ξέρετε πόσο σημαντικό είναι 700 παιδιά να είναι στα γήπεδα? Δεν σας έβαλα πιο κάτω το K10, το K8 και K6 που γίνεται σε τουρνουά.
Έχουμε και εκεί συμμετοχή παιδιών. Και αγοριών και κοριτσιών. Και μάλιστα φέτος δημιουργήσαμε και είμαστε βέβαιοι ότι θα προχωρήσει και 3 ομάδες που θα ασχοληθούν με γυναικεία τμήματα. Ώστε και αυτές οι ομάδες στον τόπο μας, το K15 όπως το έχουμε χαρακτηρίσει μέσα από την προκήρυξη, να αγκαλιάσει και τα κορίτσια μας σε όλο τον νομό. Και αν θέλετε έτσι και στοιχεία, υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάνω από 60-70 κορίτσια που είναι σε όλο τον νομό και κάπου είναι πιο συγκεκριμένα, έτσι είναι συγκροτημένα γιατί ασχολούνται οι ομάδες, που και αυτά θα έχουν μια διέξοδο, μια επαφή με το ποδόσφαιρο που τόση ώρα μιλάμε. Άρα μπορεί να έχουμε μειώσει τα σωματεία σχεδόν στο 50%, στο 40%, αλλά έχουμε φτάσει στο 1000% της ανάπτυξης του ποδοσφαίρου που είναι οι μικρές ηλικίες, που αυτό είναι και η δουλειά της ΕΠΣ, Δημήτρη και Γιάννη. Και αυτός είναι και ο σκοπός. Αυτός είναι και ο σκοπός. Γιατί καλό είναι όλοι αυτοί που μας ακούνε, φίλοι και οι φίλες, να ξέρουν ποια είναι η Ένωση, τι κάνει η Ένωση. Η Ένωση δεν είναι για να κάνει πρωτάθλημα του Ολυμπιακού, του Παναθηναϊκού, ή για να επιβάλλει ποιο προπονητή θα έχει κάθε ομάδα ή όλα τα άλλα. Η ΕΠΣ έχει ένα σκοπό. Να μαζέψει και να φτιάξει το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο στην εδαφική της ενότητα. Δηλαδή, τι άλλα λόγια, να κάνει όλες τις προϋποθέσεις εκείνες που να εμπιστευτούν οι γονείς τα παιδιά στα σωματεία. Τα σωματεία να κάνουν όλες τις ενέργειες εκείνες για να συμμετέχουν οργανωμένα στο νομό μέσω της αιγίδας που είναι της ΕΠΣ, και εμείς σαν ρόλο συνδικαλιστικό, δεν θα το πάμε με τη μορφή του συνδικαλισμού, αλλά της ομπρέλας του ποδοσφαίρου, να έχουμε βάλει όλους τους κανόνες που πρέπει να εφαρμόζονται σύμφωνα με αυτά που ορίζει η Ομοσπονδία. Να έχουμε την καλύτερη δυνατή συνεργασία με τους Δήμους για να έχουμε την καλύτερη παροχή αθλητικών εγκαταστάσεων και φιλοξενίας και των αθλητών και των αθλητριών, αλλά και των ανθρώπων που θέλουν να δουν ποδόσφαιρο. Επίσης, θα πρέπει να θωρακίσουμε και να εκπαιδεύσουμε αυτά τα παιδιά. Πώς γίνεται? Μέσω των προπονητών. Στη Λακωνία, σε αυτό το μικρό νομό που συνορεύει με την Ελλάδα, όπως λένε πολλοί, έχουμε κάνει 3 σχολές προπονητών. Τι σημαίνει αυτό? Όταν έχεις κάνει 3 σχολές προπονητών, σημαίνει αριθμητικά σήμερα ότι ο Σύνδεσμος Προπονητών Λακωνίας αριθμεί περίπου στα 60 μέλη. Και θα έλεγα ότι το 80% σήμερα είναι όλοι με κάρτα τριετίας, άρα είναι και ενεργοί. Συν το επόμενο χρονικό διάστημα θα ξανακάνουμε και μία ακόμα σχολή UEFA. Αυτό για μένα είναι η δουλειά της Ένωσης, η συμμετοχή της ως η ποδοσφαιρική οικογένεια να εμπλουτίζεται, να στηρίζεται, ώστε τα παιδιά μας, αγόρια και κορίτσια, να βρεθούν στο ποδόσφαιρο, να κάνουν την πορεία τους και γιατί όχι να μην το κάνουν και επάγγελμα στη συνέχεια, όσα μπορέσουν στη ζωή τους. Συν τη στήριξη και άλλη μια ομάδα ανθρώπων που συμμετέχουν ενεργά, που είναι η διαιτησία. Που τόσο ακούτε κάθε μέρα για τη διαιτησία. Είναι υποχρέωση της Ένωσης να στηρίξει. Είναι υποχρέωση να είναι δίπλα στους διαιτητές. Γιατί χωρίς διαιτητές, χωρίς προπονητές και βεβαίως τους πρωταγωνιστές, τις πρωταγωνίστριες και τα σωματεία μας, δεν θα υπήρχε ποδόσφαιρο σε κανένα τόπο, σε καμία περιοχή. Ειδικά στον χώρο της Λακωνίας είναι γνωστό ότι έχεις άξιο συνεργάτη, τον πρόεδρο της ΣΚΕΘ, τον Νίκο το Σπυράκη, ο οποίος επιτελεί λειτουργήμα πάνω σε αυτό το κομμάτι που είπες της διαιτησίας, της εκπαίδευσης νέων διαιτητών κτλ. Και μάλιστα, επειδή το έχετε διαβάσει, να το υπενθυμίσουμε και στους φίλους και στις φίλες, πρόσφατα στον κανονισμό διαιτησίας δόθηκε δυνατότητα νέα παιδιά, αγόρια και κορίτσια, από την ηλικία 16 ετών μέχρι 22, που θέλουν να παίξουν και ποδόσφαιρο παράλληλα, να ενταχθούν στις σχολές διαιτησίας, να τις παρακολουθήσουν και έτσι να έχουν και την ιδιότητα του διαιτητή και του ποδοσφαιριστή ή της ποδοσφαιρίστριας. Βέβαια, μεγάλη καινοτομία. Υπάρχει ένα πλαφόν ηλικιακό ότι στα 22 έτη θα πρέπει να αποφασίσει στη συνέχεια αν θέλει να ακολουθήσει τον δρόμο της διαιτησίας ή θα παραμείνει στον χώρο του ενεργού αθλητή ή αθλήτριας. Όμως όλα αυτά είναι βήματα στην κατεύθυνση και τα νέα παιδιά να έρθουν, όπως αντίστοιχα έρχονται για να γίνουν αθλητές, να έρθουν και διαιτητές, όπως επίσης και οι σχολές UEFA, ξέρετε ότι είναι νέοι αθλητές, νέοι άνθρωποι που τους παρακολουθούν, με καινούργιο θα έλεγα ταπεραμέντο για το ποδόσφαιρο, πιο πρόσφατη στην επικοινωνία, στην τηλεπικοινωνία, σε ό,τι χρειάζεται σήμερα για την εκπαίδευση του ένας για να είναι πιο άρτιος, γιατί όπως και τα αυτοκίνητα
λέμε ότι έκλεισαν 30 χρόνια, 40 χρόνια, σήμερα πετάνε τα αυτοκίνητα. Έτσι είμαστε και εμείς οι ανθρώποι. Όσο και να θέλουμε να δουλέψουμε, όσο και να θέλουμε να επιμορφωθούμε, είτε μένουμε λίγο πίσω γιατί μεγαλώνουμε. Δεν μπορεί να έχουμε την ίδια φρεσκάδα του μυαλού, της όρεξης με τον άνθρωπο που είναι 25-30 χρονών και θέλει να γίνει προπονητής ή διαιτητής. Ακόμα και παράγοντας. Ένας παράγοντας που είναι τώρα 40 χρόνια σε ένα σωματείο, άμα του παιδιά σας πει που έχω κουραστεί, βαρέθηκα, αλλά τι να κάνω, δεν υπάρχει κάποιος άλλος. Έτσι δεν λένε? Όμως έτσι είναι. τα πράγματα βλέπετε ότι μας οδηγούν. Πάνω σε αυτό όμως, Πρόεδρε, επειδή εγώ μιλώ, όπως ξέρεις, και με διάφορες άλλες ιδιότητες, να μιλήσω και με την ιδιότητα του μάνατζερ διοργανωτή εκδηλώσεων, πρέπει να τονίσουμε και πρέπει να σου δώσω συγχαρητήρια δημοσίως και για αυτό το κομμάτι, ότι μια και μίλησες πριν για τους πιο επικοινωνιακούς ανθρώπους και τα λοιπά, μέρος της επιτυχίας μιας τέτοιας προσπάθειας που γίνεται σε ένα νομό είναι και η σωστή προβολή της, η επιβράβευση των ανθρώπων οι οποίοι πρέπει να επιβραβευθούν και η αξιολόγησή της. Πρέπει λοιπόν να πω ότι κάθε χρόνο διοργανώνεις μια πολύ ωραία εκδήλωση, μια ετήσια εκδήλωση η οποία έχει γίνει θεσμός πλέον, στην οποία η ΕΠΣ Λακωνίας επιβραβεύει τους καλύτερους, όχι μόνο διαιτητές και ποδοσφαιριστές και προπονητές και όλο τον κόσμο. Μάλιστα προχθές είδα, αλλά έλειπα, όπως ξέρεις, ήμουνα καλεσμένος πάνω στη Λάρισα και δεν μπόρεσα να έρθω. Έκανες μια πολύ ωραία εκδήλωση κάτω στη Σκάλα, η ετήσια εκδήλωση της ΕΠΣ Λακωνίας, έτσι δεν είναι? Να διορθώσω κάτι, Δημήτρη μου, δεν έκανα εγώ. Έκανε το λακωνικό ποδόσφαιρο. Το λακωνικό ποδόσφαιρο, ναι, αλλά ζήσω ήταν λαμπρή, γιατί ήταν όλη η ποδοσφαιρική οικογένεια, Γιάννη μου, εκεί. Και όταν λέω ποδοσφαιρική οικογένεια για μένα, είναι από το παιδί, οποιαδήποτε φίλο. Απλά έχει συμμετοχή στο ποδόσφαιρο. Των γονιών, των σωματείων μας, των ανθρώπων της αυτοδιοίκησης. Γιατί μιλάμε για τις αθλητικές εγκαταστάσεις που θέλουμε να τις έχουμε καλύτερες, το είπα και προηγουμένως. Των διαιτητών μας, των προπονητών μας. Αυτή είναι η οικογένειά μας, η ποδοσφαιρική. Όλοι αυτοί που συμμετέχουν δίπλα μας. Και έχουμε την ανάγκη να τους φέρουμε κοντά μας, να τους φιλοξενήσουμε έστω για 1 ώρα, 2, και βεβαίως κάθε χρόνο να επιλέγουμε, ανεξάρτητα τις συγκεκριμένες απονομές λόγω των πρωταθλημάτων κλπ, κάποια πρόσωπα που διαχρονικά, ουσιαστικά και αθόρυβα πολλές φορές, θα έλεγα, χρειάζονται μία από εμάς, θα έλεγα, όμορφη στιγμή. Μια αναγνώριση του έργου. Μια αναγνώριση, γιατί δεν μένει τίποτα στο ποδόσφαιρο και σε κανένα χώρο. Εκείνο που θα μείνει στην οικογένεια, στον ίδιο, είναι ότι κάποια στιγμή του είπαν ένα μπράβο, ένα ευχαριστώ. Και επειδή ο Γιάννης για πρώτη φορά με ακούει και μέσα από αυτό θα ακούσουν και πάρα πολύ, το τονίζω πάρα πολλές φορές γιατί το παρακολουθούν σε όλα, όπως και εγώ βεβαίως. Η πρώτη μας πριν 25 χρόνια πρωτοβουλία που κάναμε στα γραφεία τα διόκτητα της Ένωσής μας, που έχει ιδρυθεί το 1952, ήταν τα γραφεία αυτά να τα ονομάσουμε γραφεία Νικολάου Τραγά. Ήταν ο πρόεδρος της ΕΠΣ, ο οποίος πλέον το 35 ετών, σε σκοτεινά γραφεία, στο γραφείο του το επαγγελματικό, πολλές ανθρωπόρες, είτε γραπτός, με τα χέρια να γράφει δηλαδή το στυλό, είτε στη γραφομηχανή, για να κρατήσει όλο αυτό το διοικητικό κομμάτι της Ένωσης ζωντανό για να έρθουμε οι νεότερες γενιές. Και έτσι τα γραφεία αυτά φέρουν το όνομά του. Άξιο και δίκαιο. Θα σας πω όμως κάτι που ήταν το ανθρώπινο. Μετά από λίγο χρονικό διάστημα έφυγε από τη ζωή. Σε εμάς και σε όσους μπαίνουν μέσα στα γραφεία βλέπουν αυτό το όνομα. Για μας που το ξέρουμε περισσότερο. Για αυτό που έρχεται ως επισκέπτης ρωτά, μαθαίνει. Όμως η οικογένειά του, όταν με συναντά πολλές φορές η σύζυγός του, καταλαβαίνετε τι πέρασε 35 χρόνια. Μάνα με 4 παιδιά και πρόεδρο της ΕΠΣ Λακωνίας σε όλα το φάσμα του ποδοσφαίρου. Είχε δηλαδή, αντίκτυπο στην οικογενειακή ζωή, βέβαια. Το 60, σκεφτείτε από τη δεκαετία του 60 μέχρι το 2000. Με ακούτε? Ναι, ναι, ακούμε, πρόεδρε. Η κάμερα σου έτσι, ωραία. Με έχει συναντήσει πάρα πολλές φορές η σύζυγός του,
Και τι μου λέει? Να είσαστε καλά όλα τα παιδιά του ποδοσφαίρου που αναγνωρίσατε τον Νίκο μου και στο σπίτι μας υπάρχει το όνομά του μέσα από την πλακέτα που μας προσφέρατε. Δηλαδή δεν υπάρχει μεγαλύτερη αναγνώριση από έναν άνθρωπο που έζησε με έναν άλλον άνθρωπο τόσα χρόνια, που κάνανε οικογένεια, εγγόνια, και να σου λέει εσένα που είσαι παιδί της δηλαδή τώρα, ηλικιακά, ότι ευχαριστούμε για την αναγνώριση που κάνεις αυτόν τον άνθρωπο που πρόσφερε για το λακωνικό. Επειδή δεν χρειαζόμαστε ούτε μετάλλια, ούτε τίτλους, ούτε πολυθρόνες, ούτε και χρήματα, γιατί το ποδόσφαιρο, ξέρετε πολύ καλά σε όσους υπηρετούν, είναι μια μορφή εθελοντισμού. Αυτός είναι ο ρόλος της και αυτός είναι ο θεσμός. Τα μέλη της Ένωσης δεν πληρώνεται κανένας. Από τα μέλη της Ομοσπονδίας, το γνωρίζετε άλλωστε Γιάννη, ο μοναδικός που πολύ σωστά πλέον θεσπίστηκε είναι μόνο ο πρόεδρος της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, που ασχολείται αποκλειστικά κάθε μέρα στην Ομοσπονδία. Οι υπόλοιποι, εμείς που είμαστε μέλη της εκτελεστικής, δεν έχουμε κανένα μισθό για να βάζουμε και τα πράγματα ως έχει. Όχι, καλά κάνεις και το λες, πρόεδρε, γιατί ο καθένας μπορεί να νομίζει. Λέει πάρα πολλά. Και φαίνεται και από την άλλη ο πλουτισμός που έχει ο καθένας μας, που είναι σε ΕΠΣ ή τουλάχιστον στην ΕΠΣ Λακωνίας που με ενδιαφέρει εμένα άμεσα, που είμαι 25 χρόνια, φαίνεται και στην προσωπική μας ζωή. Εντάξει. Εγώ νιώθω πολύ όμορφα, όπως και εσείς, που υπηρετείτε αυτό που κάνετε, σας αρέσει αυτό που κάνετε, προσφέρετε δίπλα στο συνάνθρωπο, στο συμπολίτη και στον χώρο του αθλητισμού, γιατί δεν ασχολείστε μόνο με το χώρο του ποδοσφαίρου αμιγώς, ασχολείστε γενικότερα με τον αθλητισμό. Και η ικανοποίηση που παίρνετε είναι όταν βλέπετε από κάτω να σας σημειώνουν κάποια σχόλια ή κάποιοι άνθρωποι να σας συναντούν και να σας λένε δύο καλές κουβέντες ή ακόμα και κάποιες παρατηρήσεις για να το βελτιώσουμε όλοι μας αυτό που κάνουμε. Αυτό είναι το θετικό. Βέβαια. Και σε αυτό το κάνω πράξη στο ποδόσφαιρο 25 χρόνια που είμαι στο προεδρείο της ΕΠΣ και μία δεκαετία που την ανέφερε ο Δημήτρης που ήμουν και διαιτητής στο ποδόσφαιρο. Ακριβώς. Και σε αυτό το σημείο πρέπει να σε ευχαριστήσουμε εκ μέρους των συναδέλφων μας για τη μεγάλη κουβέντα που είπες νωρίτερα πάνω σε αυτές τις συζητήσεις που έχουν γίνει τώρα τελευταία, που αναγνώρισες ότι πριν αναλάβει η τηλεόραση, πριν από τη δημόσια τηλεόραση κάποιος άλλος τηλεοπτικός πάροχος, ότι υπάρχουν 4-5 νέοι άνθρωποι οι οποίοι χωρίς να βγάζουν τίποτα έχουν κρατήσει ζωντανό το άθλημα, το ποδόσφαιρο γυναικών σε επαφή με την κοινωνία. Σε ευχαριστούμε λοιπόν, επειδή δεν είναι εδώ κοντά μας τώρα ο Ηλίας ο Σχόρτς και ο Θανάσης ο Μπίρλης και άλλοι συνάδελφοι, σε ευχαριστούμε και εξ ονόματός τους. Είμαι στη διάθεσή σας αν θέλετε να μου υποβάλλετε κάποια άλλα ερωτήματα. Γιάννη. Και βεβαίως να ξέρετε ότι πάντα είμαι στη διάθεσή σας, αρκεί να βρισκόμαστε σε ένα χρόνο που να μπορώ και εγώ, γιατί όπως όλοι μπορεί να έχουμε κάποιες υποχρεώσεις. Ανεξάρτητα όμως από αυτό, μπορεί να μην είμαστε στο επίπεδο της εικόνας, αλλά το τηλέφωνο μου είναι πάντα ανοιχτό. Κάτι που το κάνω διαχρονικά στον χώρο του ποδοσφαίρου, παρότι σήμερα κάποιοι συνάδελφοι με πήρανε για τους ομίλους, στενοχωρήθησαν. Δεν περίμεναν, θέλανε κάποια πράγματα, όμως η αλήθεια και η πραγματικότητα δεν μπορεί να αλλάξει. Στοιχίζεται μέσα σε κάποιους κανόνες, σε κάποιες αποφάσεις, οι οποίες πάντα κρίνονται, αλλά σίγουρα δεν γίνεται κατά το δοκούν. Τι θα ικανοποιεί τον καθένα μας. Πρέπει να ικανοποιήσουμε το σύνολο για να γίνει μια διοργάνωση πιο ουσιαστική, πιο αντικειμενική, χωρίς να υπάρχει πάντα ο παράγοντας του ανθρώπου, που σε κάποιον τον βοηθάς, κάποιον τον στενοχωρείς ή το αφαιρείς το δικαίωμα τέλος πάντων να είναι με τις ίδιες προϋποθέσεις. Ναι, αλλά δεν γίνονται όλα όπως είπαμε. Γιάννη, ήθελες να ρωτήσεις κάτι τον Πρόεδρο? Εγώ έχω καλυφθεί πλήρως. Δημήτρη. Ωραία. Τότε και εγώ, αφού μιλήσαμε με τη διπλή ιδιότητα του Προέδρου και ως Πρόεδρος της Επιτροπής Ποδοσφαίρου Γυναικών της ΕΠΟ, είναι γνωστό βέβαια ότι έχει υπηρετήσει στο παρελθόν και σε άλλες επιτροπές ως Πρόεδρος. Δεν είναι ένας πρωτάρης παράγοντας ο κύριος Καράς, έχει υπηρετήσει και σε άλλες επιτροπές της Ομοσπονδίας, η εμπειρία του είναι μεγάλη, αλλά όπως είπε και ο ίδιος, επί 25 χρόνια πρόεδρος και της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Λακωνίας. Πρόεδρε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα σε έχουμε και πάλι κοντά μας στη διάρκεια του πρωταθλήματος. Εγώ θέλω, κλείνοντας, πριν ευχαριστήσω εσάς, να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, τον Μάκη τον Καγκάτση, και όλους τους προηγούμενους προέδρους για τη συνεργασία που είχα ως Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων και ο ίδιος προσωπικά για την επιλογή τους σε διάφορες επιτροπές της Ομοσπονδίας.
Και βεβαίως πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω όλα τα σωματεία του τόπου μου, του τόπου μας θα έλεγα, Δημήτρη μου, όλους αυτούς τους ανθρώπους που είναι σήμερα ή δεν είναι σήμερα στα πράγματα του ποδοσφαίρου, όλους αυτούς τους αθλητές, οι διαιτητές, οι προπονητές που έχουν προσφέρει τις υπηρεσίες στο λακωνικό ποδόσφαιρο, γιατί αν δεν ήταν όλοι αυτοί, σίγουρα δεν θα ήμουν εγώ σήμερα κοντά σας με καμία ιδιότητα από το χώρο του ποδοσφαίρου. Και τους ευχαριστώ άπαντες όλους για την τιμή και την εμπιστοσύνη που μου δείχνουν, και πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω εσένα Γιάννη και εσένα Δημήτρη για την όμορφη αυτή συζήτηση που εμένα προσωπικά με γέμισε πάρα πολύ και νιώθω πάρα πολύ ευχαριστημένος που οι φίλοι και οι φίλες που μας παρακολουθήσαν κάποια πράγματα θα τα κρατήσουν και ίσως κάποιοι άλλοι που πρέπει να παραδειγματιστούν από τη συζήτησή μας, γιατί νομίζω πάντα να δίνουμε μηνύματα σε όλους και όταν ακούμε ανθρώπους νομίζω κάθε ένας βάζει κάτι που μπορούμε και εμείς στη συνέχεια να το πάρουμε, να το υιοθετήσουμε, να το βελτιώσουμε και να το μεταφέρουμε είτε σε επίπεδο ομοσπονδίας είτε σε επίπεδο μιας ποδοσφαιρικής ένωσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Λοιπόν, ήταν ο κύριος Τάκης Χαράς, ο πρόεδρος της Επιτροπής Ποδοσφαίρου Γυναικών της ΕΠΟ, αλλά και πρόεδρος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Λακωνίας, σε μια πολύ ενδιαφέρουσα, πολύ ωραία και πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ναι, είχαμε την ευκαιρία να ρωτήσουμε τον Πρόεδρο για πολλά θέματα φλέγοντα που τα συζητάει όλος ο χώρος του ποδοσφαίρου γυναικών. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσες οι πληροφορίες που μας έδωσε και για τους ομίλους και για κάθε τι καινούριο. Θα τον έχουμε πάντοτε κοντά μας στη διάρκεια του πρωταθλήματος, οποιαδήποτε στιγμή για οποιοδήποτε θέμα χρειαστεί. Γιάννη. Αυτά πάνω κάτω και για σήμερα. Ανανεώνουμε λοιπόν το ραντεβού μας για την εκπομπή της επόμενης εβδομάδας. Μέχρι τότε να είστε καλά. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.